Τι δεν θέλετε ζητήσετε από τον νέο δήμαρχο που εκλεγεί? Τίποτα, τίποτα. Ό,τι και να πούνε, μονολόγια θα πούνε. Οπότε καλύτερα να μην ακούσουμε τίποτα και τελείωσε. Δεν πιστεύετε? Όλοι, όλοι για να βγουν, λαζουν, έτσι έλεγε η μάνα μου, λαγούς με πετραγίλια. Και άμα βγουν μετά, δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις. Άντε, γεια σας. Να είστε καλά. Κοιτάξτε, εγώ δεν ψηφίζω στην Καβάλα. Εντάξει, αλλά να κάνουν λίγο πιο πολλά έργα, τίποτα άλλο. Όποιος είναι ο καλύτερος, όποιος βγει, ας κάνει τα έργα που πρέπει να γίνουν τα έργα. Και να προσέχω και λίγο τον κόσμο, τίποτα άλλο. Στην Καβάλα τι λείπει, πιστεύετε? Ποιος, τι? Στην Καβάλα τι λείπει, τι χρειάζεται πολύ? Πάρα πολλά λείπουν, πάρα πολλά. Λείπει πρώτα απ' όλα να κάνουν, να έρχεται ο κόσμος, να έχει τουρισμό. Βλέπω πολλά πράγματα που δεν έχουν γίνει, οι δρόμοι. Αυτό το πιο σημαντικό. Και να προσέχουν τους ανθρώπους, τίποτα άλλο. Τι θα ζητήσετε από τον νέο δήμαρχο που θα εκλεγεί? Έχω πολλά να ζητήξω, αλλά κάτι μας χρωστάει, πρέπει να μας τα δώσει αυτά. Ένα πείτε. Ένα. Αυτά που μας χρωστάνε, να μας τα δώσουν. Κάτι χρήματα. Κάτι χρήματα. Τα ξέρει εκείνος. Εγώ τα λέω, πήγα και στο γραφείο και τα είπα. Απάντηση πήρατε? Ε? Απάντηση πήρατε? Λέει αλλού είναι, στην Αθήνα, το δικαστήριο από εκεί. Κάτι έζημα και αυτά, παλιά είναι. Ας με δει, του Δήμου. Πρέπει να μας τα δώσουν. Πολλά άτομα είναι, πρέπει αυτά τα λεφτά, άμα τα έχουν στη Δημαρχία, να μας τα δώσουν. Ας με πάει και στη φυλακή, δεν με νοιάζει. Εγώ λέω το δίκιο, αγόρι μου. Αν ήμουν πολιτικός, δεν θα, ούτε ένα ευρώ θα έκλειβα από κανέναν. Πολλά πράγματα, να φροντίσει για την Καβάλα, τίποτα άλλο. Τι να ζητήσουμε, αγόρι μου? Εγώ βρίσκομαι στο εξωτερικό. Είμαι 55 χρόνια στο εξωτερικό. Ήρθα εδώ πέρα για κάνα δύο εβδομάδες και βλέπουμε πολύ χάλια τα πράγματα. Τι σας έκανε έτσι αρνητική εντύπωση? Τι είναι μας κάνει? Βλέπω τον κόσμο υποφέρει εδώ πέρα. Υποφέρουν και στη Γερμανία βέβαια και εκεί έχουν την αυτήν. Αλλά όμως δεν είναι όπως εδώ. Θα συμβουλεύατε τον κόσμο δηλαδή να φύγει στο εξωτερικό? Όχι. Τέτοια πράγματα δεν κάνω. Όταν εμείς φύγαμε, ήταν εκείνα τα χρόνια, δεν είχαμε δουλειά να δουλέψουμε, να βγάλουμε έστω τα τσιγάρα μας που λέγανε, δεν είχαμε για να δουλέψουμε. Δουλειά δεν υπήρχε. Αλλάξουνε πάρα πολλά, πρέπει να αλλάξουν εδώ στην Καβάλα για να γίνει η Γερμανία. Πρώτα απ' όλα τα καταστήματα, το Lidl, η τιμή του Lidl στις Γερμανίες με το ελληνικό έχει τεράστια διαφορά. Τα χαρτιά υγείας, τα πάντα είναι πολύ πιο ακριβά εδώ. Σε όλη την Ελλάδα φυσικά, μόνο στην Καβάλα δεν είναι. Αλλά στην Καβάλα οι θάλασσες, οι παραλίες, βρωμάνε. Πάτε εδώ στο παλιό, στην καφιτέρια που είναι, πώς λέγεται? Τέλος πάντων, ναι, εκεί. Ελάτε να δείτε τα χάλια, τι βρωμιά έχει μέσα εκεί, άκρη, να γίνει παραλία, να στρωθούν, να πέσει ο τουρισμός. Έρχεται ο τουρισμός εκεί σε εμάς, στα Δειλινά. Στην καφιτέρια αυτή πέφτει πάρα πολύ πλήθος, αλλά δεν υπάρχει θάλασσα καθαρή. Πέτρες μέσα, βρωμιά έξω, άμμο δεν έχει καθόλου, μόνο πέτρα βλέπεις και φεύγει ο τουρισμός. Εσείς ήρθατε από τη Γερμανία για ποιο λόγο? Για να ψηφίσουμε. Να βγάλουμε έναν καλό δήμαρχο ο οποίος να μας ακούει, να μας κάνει τις παραλίες μας. Γι' αυτό το σκοπό ήρθαμε. Αλλά δεν μας κάνουν τίποτε και φεύγουμε πολύ στεναχωρημένοι. Ξέρεις τι μας λένε οι Γερμανοί? Εάν είχαμε τη θάλασσα και τον ήλιο της Ελλάδος, θα ήμασταν οι πιο πλούσιοι εδώ πέρα. Και όμως έχουν και αυτοί τουρισμό, γιατί έχουν πολύ βροχή, πολύ κρύο και πάλι έχουν. Εδώ το παλιό δεν έχει καμιά αξία εκεί σε εμάς. Τι λένε εκεί στη Γερμανία για τους Έλληνες? Για τους Έλληνες, ναι. Πολύ χορό, πολύ γλέντι και πολύ δουλειά, λέει οι Έλληνες. Τίποτα, αφού δεν έχει να δώσει τίποτα. Τι να δώσει? Αυτό που τα βγει, τα κάνει καλά έργα. Ό,τι μπορεί, το καλύτερο. Δεν έχουν γίνει μέχρι τώρα, πιστεύετε? Τώρα τελευταία γίνονται λόγω τους εκλογές που έρχονται. Να φροντίζει περισσότερο την πόλη μας. Την καθαριότητα, τις ομορφιές της πόλης, αυτά. Ευχαριστώ. Και εγώ τα ίδια. Τι λείπει, πιστεύετε, από την Καβάλα? Δεν νομίζω, είναι τουρισμός λείπει, είναι μια πολύ όμορφη πόλη. Τι θέλει? Καθαριότητα. Καθαριότητα και δουλειές, αν μπορεί να... Ναι, να κοιτάξει τους νέους πιο πολύ απ' όλα. Τους νέους. Ναι, τους νέους. Από την Καβάλα τι λείπει, πιστεύετε?
Από την Καβάλα λείπει η δουλειά. Αν έχει δουλειά η Καβάλα, είναι πιο ωραία πόλη, όχι από την Ελλάδα και από πολλά κράτη. Σας βλέπουμε το ψηφοδέλτιο στο χέρι, έχετε αποφασίσει ήδη? Όχι, παλικάρι μου, αλλά μπορώ να χαλάσω την καρδιά του κυρίου που το γνωρίζω, ας πούμε. Πέρασε, με λέει, έχω το ανυψιόπι, το καπρό, τι είπε. Λέω, εντάξει, θα το χαλάσει την καρδιά, αλλά ούτε έχω και κανέναν επιμόνους να το ψηφίσω. Να περιμένει την τελευταία ημέρα, τελευταία. Μπράβο, τελευταία στιγμή. Δεν έχετε αποφασίσει κάποιον, δηλαδή μέσα στο μυαλό σας που μπορεί ίσως? Ναι, να κάνει αυτά. Έχω πάρα πολλές φορές ψηφίσει και δυστυχώς διαψεύτηκα. Δηλαδή δεν περιμένω τίποτα. Θέλετε, για μένα. Θέλετε σε δείξει να υπάρχουν νέα πρόσωπα για... Όχι, νέα, νέα, αλλά νέα με όρεξη. Με όρεξη και καλή ψυχή. Να μην είναι παγαπώνηδες, όπως ήταν χρόνια.